Ηλία, να πω! Μωρή γυναίκα, φέρε τις παντόφλες, μωρή! Σκάσε! Σκάσε, Βλάσιμε! Ακόμα δεν μπήκες στο σπίτι και βλασιμάς! Να τσιπάς μόνο άκουσε τις παντόφλες! Τι είπες εκεί! Άσε τις λακίες! Τι είπες? Άσε τις λακίες! Τσακί σου φέρνες, τσακί σου! Αργιόλες όλες. Πάρτε σφάκα! Αχαΐρευτε! Πάρτε μωρή καρδιόλα μου σου γαμίσω! Τι τρόποι είναι αυτή! Απορώ γιατί σε παντρεύτηκα! Ναι, λέει ακόμα αυτό. Ήταν πίσω συνέστημα. Κάτσε, πάρουμε την